Είμαι ο Νίκος Ειρηνίδης, CEO και founder της Neticon. Στην Neticon, τα τελευταία 17 χρόνια, υλοποιούμε λύσεις ηλεκτρονικού εμπορίου, πλήρως αυτοματοποιημένες, πάνω σε ισχυρές υποδομές και συστήματα αυτοματισμών που επιτρέπουν στις επιχειρήσεις να λειτουργούν πιο γρήγορα, με λιγότερα λάθη, απροβλημάτιστα και με χαμηλό λειτουργικό κόστος. Έχοντας πλήρη εξειδίκευση στο ηλεκτρονικό εμπόριο, έχουμε αναπτύξει οικοσύστημα το οποίο διασυνδέει το e-shop με ERP, marketplaces, αποθήκες, συνεργάτες, προμηθευτές, προσφέροντας μια ολοκληρωμένη λύση σε ένα λειτουργικό περιβάλλον το οποίο εξαλείφει το χρόνο που χρειάζεται να διεκπεραιωθούν ορισμένες διαδικασίες, επιτρέποντας στις επιχειρήσεις να αναπτυχθούν με έλεγχο και ασφάλεια στον κλάδο του ηλεκτρονικού εμπορίου. Οι υπηρεσίες της Neticon μπορούν να προσφέρουν στις επιχειρήσεις και να τις βοηθήσουν με τέτοιο τρόπο ώστε να διαχειρίζονται πολύ μεγάλο όγκο παραγγελιών εύκολα, απροβλημάτιστα και γρήγορα. Στόχος της Neticon είναι η δημιουργία e-commerce επιχειρήσεων που λειτουργούν οργανωμένα, αποδοτικά και σε μεγάλη κλίμακα, με την τεχνολογία και τους αυτοματισμούς να αποτελούν τον πυρήνα της ανάπτυξής τους, βοηθώντας έτσι τις επιχειρήσεις να ολοκληρώνουν απλές καθημερινές διαδικασίες όπως αυτή της έκδοσης των φορολογικών παραστατικών ή των voucher, έως πιο σύνθετες λειτουργίες όπως αυτής της αυτόματης παραγγελίας προϊόντων σε προμηθευτές. Το μέγεθος και η περιπλοκότητα της εκάστοτε επιχείρησης δεν αποτελούν πρόβλημα ή τροχοπέδι για τους αυτοματισμούς της Neticon. Συνεπώς θα μπορούμε να εξυπηρετήσουμε είτε υφιστάμενες επιχειρήσεις είτε νεοσύστατες επιχειρήσεις που ξεκινάνε τώρα το ταξίδι τους στο ηλεκτρονικό εμπόριο.